Μια πολύ σοβαρή εξέλιξη που μπορεί να μετατραπεί και σε μοιραία για τους Ουκρανούς τις επόμενες ώρες και ημέρες που έρχονται, έχουμε στην περιοχή του Κουπιάνσκ, καθώς σύμφωνα με πληροφορίες που αναφέρουν ρωσικά μέσα ενημέρωσης από χθες αργά το βράδυ, μονάδες του ρωσικού στρατού προχώρησαν σε μια κίνηση στρατηγικής σημασίας, ξεγελώντας τους Ουκρανούς που αλλού τους περίμεναν ότι θα κινηθούν και τελικά αλλού κατευθύνθηκαν, δημιουργώντας τους σοβαρότατο πρόβλημα, αφού μιλάμε για ρωσικό ευνηδιασμό με στόχο να περικυκλωθεί η πόλη του Κουπιάνσκ. Αναλυτικότερα, όπως γράφουν τα ρωσικά μέσα ενημέρωσης, οι Ρώσοι στρατιώτες ξεγέλασαν τις μονάδες των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων που ετοιμάζονταν να αντιμετωπίσουν την επίθεσή τους και συγκέντρωναν δυνάμεις στα βόρεια της Βουρετσνάγια, αλλάζοντας εντελώς κατεύθυνση και κινούμενοι κατά μήκος της βόρειας πλευράς προς τη Μαλάγια Σάποφκα, όπου εκεί χτύπησαν για να διασπάσουν την Ουκρανική άμυνα και να βρεθούν στο βόρειο τμήμα του Κουπιάνσκ. Η ρωσική επίθεση, αυτό το φαρμακερό ρωσικό βέλος που προσπάθησε να τρυπήσει την Ουκρανική αμυντική διάταξη, πιάνοντάς της στον ύπνο, πραγματοποιήθηκε ανάμεσα στη Μαλάγια Σάποφκα και στην Γκοτρασόφκα, χωρίς να υπάρχουν μέχρι στιγμής περισσότερες πληροφορίες για το αν ήταν τελικά επιτυχημένοι και αν μπόρεσαν οι ρωσικές δυνάμεις να πλησιάσουν από εκείνο το σημείο του Κουπιάνσκ με σκοπό να το περικυκλώσουν, αφού η επιχείρηση βρίσκεται σε εξέλιξη, με τα ρωσικά μέσα ενημέρωσης να τονίζουν όμως ότι η Ρωσία είναι αυτή που έχει την πρωτοβουλία των κινήσεων στην περιοχή. Με λίγα λόγια, όπως και είπαμε στην αρχή, αυτός ο ευνηδιασμός των Ρώσων ενδέχεται να αποβεί μοιραίος για τους Ουκρανούς, όπως συνέβη και στη Σούτζα, με τους άνδρες του ρωσικού στρατού που χρησιμοποίησαν τον αγωγό φυσικού αερίου για να βρεθούν στα νότα των Ουκρανών, γκρεμίζοντας έτσι την Ουκρανική άμυνα. Για να δούμε λοιπόν τι θα αποφέρει και εδώ αυτή η ρωσική επιχείρηση στο Κουπιάνσκ και αν τελικά αποτελέσει το ξεκίνημα της πτώσης της πόλης που διακαώς θέλει να πάρει η ρωσική αρκούδα.